Γεια σας, είμαι ο Γιάννης Κουτσονίκος. Στην παρουσίαση που ακολουθεί θα δούμε τα βασικά στοιχεία της γλώσσας προγραμματισμού C. Συγκεκριμένα θα εξετάσουμε τον τρόπο σχηματισμού εκφράσεων με τη χρήση τελεστών, θα αναλύσουμε τις βασικές εντολές εισόδου και εξόδου και θα περιγράψουμε τις εντολές ελέγχου και επανάληψης. Ένας τελεστής ή operator είναι ένα σύμβολο ή συνδυασμός κάποιων συμβόλων που αναπαριστά συγκεκριμένη διεργασία η οποία εκτελείται πάνω σε ένα ή περισσότερα δεδομένα. Οι τελεστές χρησιμοποιούνται σε συνδυασμό με τα δεδομένα για το σχηματισμό εκφράσεων. Τα δεδομένα καλούνται τελεστέοι ή operands και μπορούν να είναι μεταβλητές, σταθερές ή ακόμη και άλλες εκφράσεις. Για παράδειγμα, στην έκφραση α συν 1, ο χαρακτήρας συν είναι ο τελεστής που αναπαριστά τη διεργασία της πρόσθεσης των δύο τελεστέων που είναι η μεταβλητή α και η σταθερά 1. Οι τελεστές μπορεί να εφαρμόζονται πάνω σε έναν, σε δύο ή και σε τρεις τελεστέους. Με βάση λοιπόν τον αριθμό των τελεστέων στους οποίους επενεργούν, οι τελεστές διακρίνονται σε μοναδιαίους ή unary όταν δρουν σε έναν τελεσταίο, σε διαδικούς ή binary όταν δρουν σε δύο τελεστέους και σε τριαδικούς ή ternary όταν δρουν σε τρεις τελεστέους. Για παράδειγμα, ο τελεστής συν της πρόσθεσης είναι ένας διαδικός τελεστής επειδή εφαρμόζεται σε δύο τελεστέους. Επίσης, οι τελεστές ανάλογα με τη λειτουργία που επιτελούν διακρίνονται σε αριθμητικούς τελεστές που είναι οι τελεστές συν, πλην, επί, διά, επί της 100, συν και πλην, σε τελεστές ανάθεσης τιμής σε μία μεταβλητή που είναι οι τελεστές ίσον, συν ίσον, πλην ίσον, επί ίσον, διά ίσον και επί της 100 ίσον, σε τελεστές σύγκρισης που είναι οι τελεστές μικρότερο, μεγαλύτερο ίσο, διπλό ίσον και θαυμαστικό ίσον, σε λογικούς τελεστές που είναι οι τελεστές AND, OR και NOT, σε τελεστές διαχείρισης μνήμης που αναφέρονται σε διευθύνσεις μνήμης, στα περιεχόμενα των διευθύνσεων και σε μέλη δομών και σε τελεστές διαχείρισης bits που εκτελούν τις πράξεις OR, AND, NOT, XOR και ολίσθησης σε διαδικά ψηφία. Στη συνέχεια θα εξετάσουμε αναλυτικότερα τις 4 πρώτες κατηγορίες τελεστών, δηλαδή τους αριθμητικούς τελεστές, τους τελεστές ανάθεσης, τους τελεστές σύγκρισης και τους λογικούς τελεστές. Αναλυτικότερα, οι αριθμητικοί τελεστές διακρίνονται σε διαδικούς και μοναδιαίους. Διαδικοί αριθμητικοί τελεστές είναι οι τελεστές της πρόσθεσης, για παράδειγμα α συν β, της αφαίρεσης, για παράδειγμα α πλην β, του πολλαπλασιασμού, για παράδειγμα α επί β, της διαίρεσης, για παράδειγμα α δια β και του υπολείπου της ακέραιας διαίρεσης που συμβολίζεται με το επί της 100, για παράδειγμα α επί της 100 β. Επισημαίνουμε ότι ο τελεστής της διαίρεσης δίνει αποτέλεσμα ίδιου τύπου με τους τελεστέους, δηλαδή αν εφαρμοστεί σε τελεστέους που τουλάχιστον ο ένας είναι πραγματικός αριθμός, τότε δίνει ως αποτέλεσμα πραγματικό αριθμό, ενώ αν εφαρμοστεί σε ακέραιους αριθμούς, τότε δίνει ως αποτέλεσμα το ακέραιο πηλίκο της διαίρεσής τους. Μοναδιαίοι αριθμητικοί τελεστές είναι ο τελεστής αύξησης κατά 1, συν, που εφαρμόζεται πριν ή μετά τον τελεσταίο, δηλαδή συν α ή α συν, και ο τελεστής μείωσης κατά 1, πλην, που και αυτός εφαρμόζεται πριν ή μετά τον τελεσταίο, δηλαδή πλην α ή α πλην. Οι τελεστές ανάθεσης είναι τελεστές απόδοσης τιμής σε μια μεταβλητή. Επισημαίνουμε ότι δεν μπορούμε να αποδώσουμε τιμή σε μια σταθερά. Ο τελεστέος στα αριστερά ενός τελεστή ανάθεσης πρέπει να είναι το όνομα της μεταβλητής στην οποία καταχωρείται κάποια τιμή. Ο τελεστέος στα δεξιά του τελεστή ανάθεσης μπορεί να είναι μια σταθερά, μια άλλη μεταβλητή ή μια έκφραση. Στην περίπτωση του απλού τελεστή ανάθεσης ίσον, υπολογίζεται η τιμή του τελεστέου στα δεξιά του τελεστή ανάθεσης και η τιμή αυτή αποδίδεται στη μεταβλητή που βρίσκεται στα αριστερά του τελεστή ανάθεσης. Στην περίπτωση του τελεστή ανάθεσης με πρόσθεση, συν ίσον, υπολογίζεται η τιμή του τελεστέου στα δεξιά του τελεστή ανάθεσης και η τιμή αυτή προστίθεται στην τιμή της μεταβλητής που βρίσκεται στα αριστερά του τελεστή ανάθεσης και το άθροισμα αποδίδεται στη μεταβλητή. Έτσι, στην εντολή α συν ίσον β, στη μεταβλητή α αποδίδεται η τιμή α συν β. Στην περίπτωση του τελεστή ανάθεσης με αφαίρεση, πλην ίσον, υπολογίζεται η τιμή του τελεστέου στα δεξιά του τελεστή ανάθεσης και η τιμή αυτή αφαιρείται από την τιμή της μεταβλητής που βρίσκεται στα αριστερά του τελεστή ανάθεσης και η διαφορά αποδίδεται στη μεταβλητή. Έτσι, στην εντολή α πλην ίσον β, στη μεταβλητή α αποδίδεται η τιμή α πλην β. Στην περίπτωση του τελεστή ανάθεσης με πολλαπλασιασμό, επί ίσον,
Υπολογίζεται η τιμή του τελεσταίου στα δεξιά του τελεστή ανάθεσης και η τιμή αυτή πολλαπλασιάζεται με την τιμή της μεταβλητής που βρίσκεται στα αριστερά του τελεστή ανάθεσης και το γινόμενο αποδίδεται στη μεταβλητή. Έτσι, στην εντολή α επί ίσον β, στη μεταβλητή α αποδίδεται η τιμή α επί β. Στην περίπτωση του τελεστή ανάθεσης με διαίρεση, διά ίσον, υπολογίζεται η τιμή του τελεσταίου στα δεξιά του τελεστή ανάθεσης και η τιμή αυτή διαιρεί την τιμή της μεταβλητής που βρίσκεται στα αριστερά του τελεστή ανάθεσης και το αποτέλεσμα της διαίρεσης αποδίδεται στη μεταβλητή. Έτσι, στην εντολή α διά ίσον β, στη μεταβλητή α αποδίδεται η τιμή α δια β. Τέλος, στην περίπτωση του τελεστή ανάθεσης με υπολογισμό ακέραιου υπολείπου, επί της 100 ίσον, που εφαρμόζεται μόνο σε ακέραιους τελεσταίους, υπολογίζεται η τιμή του τελεσταίου στα δεξιά του τελεστή ανάθεσης και η τιμή αυτή διαιρεί την τιμή της μεταβλητής που βρίσκεται στα αριστερά του τελεστή ανάθεσης και το υπόλοιπο της διαίρεσης αποδίδεται στη μεταβλητή. Έτσι, στην εντολή α επί της 100 ίσον β, στη μεταβλητή α αποδίδεται η τιμή α επί της 100 β. Η Σ υποστηρίζει τη σύγκριση δύο ποσοτήτων με τη βοήθεια των τελεστών σύγκρισης. Οι τελεστές σύγκρισης συμβολίζονται όπως και σε άλλες γλώσσες προγραμματισμού, με τη διαφορά ότι για τη σύγκριση της ισότητας χρησιμοποιούμε το διπλό ίσον και για τη σύγκριση της ανισότητας χρησιμοποιούμε το θαυμαστικό ίσον. Αναλυτικά, οι τελεστές σύγκρισης είναι το διπλό ίσον που συγκρίνει αν οι δύο τελεσταίοι είναι ίσοι μεταξύ τους, το θαυμαστικό ίσον ή διάφορο που ελέγχει αν οι δύο τελεσταίοι έχουν διαφορετικές τιμές, το μικρότερο που ελέγχει αν ο αριστερά τελεσταίος είναι μικρότερος του δεξιά, το μεγαλύτερο που ελέγχει αν ο αριστερά τελεσταίος είναι μεγαλύτερος του δεξιά, το μικρότερο ίσο που ελέγχει αν ο αριστερά τελεσταίος είναι μικρότερος ίσος του δεξιά και το μεγαλύτερο ίσο που ελέγχει αν ο αριστερά τελεσταίος είναι μεγαλύτερος ίσος του δεξιά. Σε όλες τις περιπτώσεις, το αποτέλεσμα της σύγκρισης είναι μια λογική ποσότητα και επομένως έχει τιμή 0, που σημαίνει ψευδής, δηλαδή δεν ισχύει, ή μη μηδενικό, συνήθως 1, δηλαδή αληθής, ισχύει. Για παράδειγμα, η έκφραση 3 μεγαλύτερο του 2 είναι αληθής, ενώ η έκφραση 3 διάφορο του 1 συν 2 είναι ψευδής. Προσέξτε ότι οι αριθμητικοί τελεστές έχουν μεγαλύτερη προτεραιότητα από τους τελεστές σύγκρισης. Για τη σύνδεση λογικών εκφράσεων, η Σ παρέχει τους λογικούς τελεστές διπλό ampersand, που είναι το αντίστοιχο and ή και, διπλή κάθετος, που είναι το αντίστοιχο or ή και θαυμαστικό, που είναι το αντίστοιχο not ή όχι. Οι τελεστές and και or είναι διαδικοί, δρούν δηλαδή μεταξύ δύο λογικών εκφράσεων και σχηματίζουν μια νέα λογική έκφραση, ενώ ο τελεστής not είναι μοναδιαίος, δρά δηλαδή σε μια λογική έκφραση. Αναλυτικότερα, η λογική έκφραση που σχηματίζεται συνδέοντας δύο εκφράσεις με τον τελεστή and έχει τιμή 1, true, μόνο αν και οι δύο ποσότητες είναι αληθείς. Σε άλλη περίπτωση είναι 0, false. Για παράδειγμα, η έκφραση 4 μεγαλύτερο του 3 και 3 μεγαλύτερο του 2 είναι αληθής, ενώ η έκφραση 4 μικρότερο του 3 και 3 μεγαλύτερο του 2 είναι ψευδής. Ο τελεστής OR μεταξύ δύο λογικών εκφράσεων σχηματίζει μια νέα έκφραση με τιμή αληθή όταν έστω και μία από τις δύο ποσότητες είναι αληθής, αλλιώς η νέα έκφραση είναι ψευδής. Για παράδειγμα, η έκφραση 4 μεγαλύτερο του 3 ή 3 μικρότερο του 2 είναι αληθής, ενώ η 4 μικρότερο του 3 ή 3 μικρότερο του 2 είναι ψευδής. Ο τελεστής not αλλάζει την τιμή της λογικής έκφρασης που ακολουθεί. Για παράδειγμα, η έκφραση not 4 μεγαλύτερο του 3 είναι ψευδής, δηλαδή 0, ενώ η έκφραση not 4 μικρότερο του 3 είναι αληθής, δηλαδή 1, επειδή η έκφραση που ακολουθεί τον τελεστή not είναι ψευδής. Στη διαφάνεια αυτή βλέπουμε ορισμένα παραδείγματα χρήσης τελεστών σε εκφράσεις. Στο πρώτο παράδειγμα, ο τελεστής συν αυξάνει την τιμή του d κατά 1. Σημειώστε ότι η έκφραση συν d στο συγκεκριμένο παράδειγμα είναι και εντολή της C καθώς ακολουθεί το ερωτηματικό. Η έκφραση θα μπορούσε να είναι και τμήμα εντολής που θα είχε και πάλι ως αποτέλεσμα την αύξηση του d κατά 1 πέραν των άλλων επιπτώσεων της εντολής. Στο δεύτερο παράδειγμα έχουμε μια εντολή ανάθεσης τιμής με πρόσθεση. Αποτέλεσμα της εντολής είναι η αύξηση της τιμής του k κατά 10. Στο τρίτο παράδειγμα έχουμε μια αριθμητική έκφραση που το αποτέλεσμά της είναι ο μέσος όρος των χ και ψ. Σημειώστε ότι οι τιμές των χ και ψ μένουν αναλύωτες. Στο τέταρτο παράδειγμα έχουμε μια λογική έκφραση που προκύπτει από τη σύγκριση μιας αριθμητικής έκφρασης με μια σταθερά.
Η λογική έκφραση δίνει αποτέλεσμα αληθές αν το π είναι περιττός αριθμός, γιατί τότε το υπόλοιπο της διαίρεσης του ακεραίου π με το 2 είναι 1. Αν ο π είναι άρτιος αριθμός, τότε η λογική έκφραση είναι ψευδής, δηλαδή 0. Στο τελευταίο παράδειγμα έχουμε μια λογική έκφραση που προκύπτει από τη σύνδεση δύο συγκρίσεων, δηλαδή δύο άλλων λογικών εκφράσεων με τον τελεστή AND. Η λογική έκφραση είναι αληθής όταν η μεταβλητή b είναι μεγαλύτερη ή ίση του 0 και μικρότερη ή ίση του 10. Σε κάθε άλλη περίπτωση η έκφραση είναι ψευδής, δηλαδή 0. Στη συνέχεια θα δούμε δύο βασικές συναρτήσεις της γλώσσας C για είσοδο και έξοδο δεδομένων, καθώς και βασικές εντολές της γλώσσας. Ας δούμε καταρχήν ένα απλό πρόγραμμα σε γλώσσα C. Η εντολή include stdio.h είναι μια εντολή προεπεξεργαστή που μας δίνει τη δυνατότητα να συμπεριλάβουμε στον κώδικα συναρτήσεις βιβλιοθήκης για είσοδο-έξοδο δεδομένων. Στο τέλος μιας τέτοιας εντολής δεν τοποθετούμε ερωτηματικό όπως κάνουμε στις άλλες εντολές. Ένα πρόγραμμα σε γλώσσα C μπορεί να αποτελείται από μια σειρά συναρτήσεων που επικοινωνούν μεταξύ τους μέσω παραμέτρων. Κάποια συνάρτηση εκτελείται όταν κληθεί από κάποια άλλη, όταν δηλαδή υπάρχει στην άλλη συνάρτηση μια εντολή εκτέλεσής της. Το σώμα μιας συνάρτησης βρίσκεται μέσα στα άγκιστρα και αποτελείται από μια σειρά προτάσεων που η κάθε μια τελειώνει με ένα ελληνικό ερωτηματικό. Μέσα στο σώμα της συνάρτησης μπορεί να υπάρχουν προτάσεις δήλωσης μεταβλητών, καταχώρησης τιμών και κλήσεις άλλων συναρτήσεων. Η main είναι η βασική συνάρτηση της γλώσσας C, είναι αυτή δηλαδή από την οποία ξεκινάει η εκτέλεση του προγράμματος. Κάθε πρόγραμμα C πρέπει να περιέχει ακριβώς μία συνάρτηση με όνομα main, που είναι αυτή από την οποία θα αρχίσει να εκτελείται το εκτελέσιμο πρόγραμμα που θα προκύψει από τη μεταγλώτηση. Στο συγκεκριμένο πρόγραμμα υπάρχει μόνο η συνάρτηση main, η οποία περιέχει μόνο μία εντολή που εμφανίζει στην οθόνη το μήνυμα Good Morning. Η συνάρτηση εξόδου printf χρησιμοποιείται για την εμφάνιση στην οθόνη αποτελεσμάτων με τη συνοδεία κειμένου. Ο γενικός τύπος της συνάρτησης είναι το όνομα της συνάρτησης printf και σε παρενθέσεις τα ορίσματά της χωρισμένα μεταξύ τους με κόμμα. Το πρώτο και υποχρεωτικό όρισμα είναι αλφαριθμητικό, δηλαδή περικλείεται σε εισαγωγικά και περιλαμβάνει το συνοδευτικό κείμενο και τους χαρακτηρισμούς μορφοποίησης ή προσδιοριστές που ξεκινούν με το σύμβολο επί της 100 και δείχνουν τη μορφή των αποτελεσμάτων και τη θέση τους μέσα στο κείμενο. Για κάθε αποτέλεσμα υπάρχει και ένας προσδιοριστής. Αν δεν υπάρχουν αποτελέσματα, δηλαδή αν θέλουμε να εμφανίσουμε στην οθόνη απλά κάποιο μήνυμα, τότε δεν υπάρχουν άλλα ορίσματα. Διαφορετικά, ακολουθούν τόσα ορίσματα όσα είναι και τα αποτελέσματα που θέλουμε να εμφανιστούν στην οθόνη. Καθένα από τα ορίσματα αυτά μπορεί να είναι σταθερά, μεταβλητή ή έκφραση και εμφανίζεται στην οθόνη η τιμή του. Για παράδειγμα, στην κλίση της συνάρτησης printf που φαίνεται στη διαφάνεια υπάρχουν 4 ορίσματα. Το πρώτο όρισμα, το αλφαριθμητικό, περιλαμβάνει το κείμενο και τους προσδιοριστές επί της 100D των 3 άλλων ορισμάτων σε κατάλληλες θέσεις μέσα στο κείμενο. Το επί της 100D υποδεικνύει ότι οι τιμές που θα εμφανιστούν στην οθόνη είναι ακέραίες. Ουσιαστικά, οι προσδιοριστές αφενός προσδιορίζουν τον τύπο του αποτελέσματος που θα εμφανιστεί στην οθόνη και αφετέρου καθορίζουν το σημείο του κειμένου στο οποίο θα εμφανιστούν τα αποτελέσματα. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε την printf για να εμφανίσουμε στην οθόνη τιμές οι οποίες είναι χαρακτήρες, ακέραιοι αριθμοί ή πραγματικοί αριθμοί, χρησιμοποιώντας τους κατάλληλους προσδιοριστές. Έτσι, για τους ακέραιους αριθμούς χρησιμοποιούμε τον προσδιοριστή επί της 100D, για τους πραγματικούς ή αριθμούς κινητής υποδιαστολής χρησιμοποιούμε τον προσδιοριστή επί της 100F, για τους μοναδικούς χαρακτήρες χρησιμοποιούμε τον προσδιοριστή επί της 100C και για μια σειρά χαρακτήρων ή αλφαριθμητικό τον προσδιοριστή επί της 100S. Επιπλέον υπάρχουν προσδιοριστές για εμφάνιση ακεραίων σε οκταδική ή δεκαεξαδική μορφή. Επίσης, σημειώνεται ότι αν εμφανίσουμε κάποιο χαρακτήρα με προσδιοριστή επί της 100D, τότε θα εμφανιστεί ο ακέραιος κωδικός του χαρακτήρα. Μπορούμε τέλος μέσω της printf να μεταφέρουμε τον κέρσορα στην επόμενη γραμμή της οθόνης χρησιμοποιώντας τον ειδικό χαρακτήρα \n ή σε προκαθορισμένα σημεία της ίδιας γραμμής της οθόνης που καλούνται στυλοθέτες ή tabs και είναι τοποθετημένα κάθε 8 χαρακτήρες χρησιμοποιώντας τον ειδικό χαρακτήρα \t. Η συνάρτηση εισόδου scanf χρησιμοποιείται για την ανάγνωση από το χρήστη μεταβλητών διαφόρων τύπων δεδομένων. Ο γενικός τύπος της συνάρτησης είναι scanf, προσδιοριστής, διεύθυνση μεταβλητής.
Ο προσδιοριστής είναι μέσα στο αλφαριθμητικό, ξεκινά με το σύμβολο επί της 100 και δείχνει τον τύπο της μεταβλητής που θα διαβαστεί. Η διεύθυνση της μεταβλητής είναι η θέση μνήμης στην οποία θα αποθηκευθεί η τιμή που θα εισαχθεί. Η διεύθυνση της μεταβλητής συμβολίζεται με το χαρακτήρα ampersand και το όνομα της μεταβλητής. Έτσι, στο παράδειγμα που ακολουθεί, το επί της 100D δείχνει ότι θα διαβαστεί μια ακέραια τιμή και το ampersand velocity είναι η διεύθυνση μνήμης της μεταβλητής velocity. Όταν εκτελεστεί αυτή η εντολή, η ακέραια τιμή που θα δώσει ο χρήστης θα αποθηκευτεί στη διεύθυνση που έχει δεσμευθεί για τη μεταβλητή velocity, επομένως η μεταβλητή velocity θα έχει αυτή τη τιμή. Στα παραδείγματα που ακολουθούν, φαίνεται η είσοδος και άλλων τύπων δεδομένων με βάση τους προσδιοριστές που περιγράφηκαν προηγουμένως. Συγκεκριμένα, με επί της 100F διαβάζουμε πραγματικούς αριθμούς και με επί της 100C διαβάζουμε χαρακτήρες. Καλό είναι πριν από κάθε κλίση της scanf να καλείται μία printf που θα εμφανίζει ένα κατάλληλο μήνυμα για να προτρέψει το χρήστη να εισάγει τα ανάλογα δεδομένα με το πληκτρολόγιο. Η εντολή if χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να πάρουμε μία απόφαση βάσει κάποιας συνθήκης. Είναι δηλαδή μια εντολή διακλάδωσης υποσυνθήκη, γιατί δημιουργεί ένα σημείο διασταύρωσης από το οποίο το πρόγραμμα έχει να διαλέξει μεταξύ δύο δυνατών κατευθύνσεων που μπορεί να ακολουθήσει, διαφοροποιώντας έτσι τη ροή ελέγχου του προγράμματος από την κλασική ακολουθιακή εκτέλεση. Η εντολή if έχει δύο μορφές. Την απλοποιημένη if συνθήκη εντολή, στην οποία υπολογίζεται η συνθήκη που είναι μια λογική έκφραση και αν η τιμή της είναι αληθής, δηλαδή κάθε τιμή διάφορη του 0, εκτελείται η εντολή, αλλιώς δεν εκτελείται. Και στις δύο περιπτώσεις ο έλεγχος μεταφέρεται στην εντολή που ακολουθεί την if. Η δεύτερη μορφή είναι η επιλογή μεταξύ δύο εντολών με τη χρήση της δομής if-else, στην οποία αν η συνθήκη είναι αληθής, τότε εκτελείται η εντολή 1 που ακολουθεί την if, αλλιώς εκτελείται η εντολή 2 που ακολουθεί την else. Και στις δύο μορφές της if, αν αντί μιας εντολής που θα εκτελεστεί υπό συνθήκη έχουμε περισσότερες, τότε χρησιμοποιούμε σύνθετη εντολή, δηλαδή περικλείουμε τις εντολές σε άγκιστρα. Η εντολή if δίνει τη δυνατότητα επιλογής μεταξύ πολλαπλών μπλοκ εντολών με τη χρήση της δομής if-else if. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα πολλαπλής εντολής if φαίνεται στη συγκεκριμένη διαφάνεια. Στο πρόγραμμα αυτό εισάγεται η τιμή ενός ακέραιου αριθμού και εμφανίζεται στην οθόνη μήνυμα που αναφέρει ότι ο αριθμός είναι θετικός, 0 ή αρνητικός ανάλογα με την τιμή του. Προσέξτε ότι η εμφάνιση του τελευταίου μηνύματος, δηλαδή ότι ο αριθμός είναι αρνητικός, δεν απαιτεί έλεγχο αντίστοιχο με των άλλων δύο περιπτώσεων, καθώς με τη δομή if-else if, για να οδηγηθεί η ροή του προγράμματος στην τελευταία περίπτωση, πρέπει να έχουν αποκλειστεί οι άλλες δύο. Σε περιπτώσεις πολλαπλών εντολών if-else if, ενδέχεται σε κάποιες να απουσιάζει το else, οπότε δημιουργείται σύγχυση για την ακριβή ροή της εκτέλεσης. Ο κανόνας που εφαρμόζεται σε τέτοιες περιπτώσεις είναι ότι κάθε else αναφέρεται στο πλησιέστερο πριν από αυτό if που δεν έχει else. Η εντολή for χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να εκτελέσουμε μία εντολή κατ' επανάληψη χρησιμοποιώντας κάποιον μετρητή. Η εντολή που εκτελείται κατ' επανάληψη λέγεται βρόχος. Απαιτείται αρχικοποίηση του μετρητή πριν την είσοδο στο βρόχο και αλλαγή της τιμής του μετά από κάθε εκτέλεση του σώματος του βρόχου. Η γενικευμένη σύνταξη της εντολής είναι for έκφραση 1, ερωτηματικό έκφραση 2, ερωτηματικό έκφραση 3, εντολή. Η έκφραση 1 δίνει αρχική τιμή στο μετρητή, για παράδειγμα i ίσον 1. Η έκφραση 2 είναι μια λογική συνθήκη που καθορίζει αν θα συνεχιστεί η επανάληψη. Εάν δεν είναι αληθής, τερματίζεται η επανάληψη και ο έλεγχος μεταφέρεται εκτός της for. Για παράδειγμα, i μικρότερο του 100. Η έκφραση 3 αυξάνει ή μειώνει το μετρητή, για παράδειγμα i ίσον i συν 1. Η εντολή που ακολουθεί είναι ο βρόχος. Αν αντί μιας εντολής θέλουμε να επαναλαμβάνονται περισσότερες, τότε τις τοποθετούμε σε άγκιστρα. Η περιγραφή της λειτουργίας της εντολής for είναι η εξής. Εκτέλεση της έκφρασης 1, δηλαδή αρχικοποίηση του μετρητή, και στη συνέχεια, όσο η συνθήκη που περιγράφεται στην έκφραση 2 είναι αληθής, εκτέλεση της εντολής, δηλαδή του βρόχου επανάληψης, και ενημέρωση του μετρητή μέσω της έκφρασης 3. Το πρόγραμμα που παρουσιάζεται στη διαφάνεια εμφανίζει τα τετράγωνα των ακεραίων 1 έως 100. Ο μετρητής της for είναι το i, το οποίο αρχικοποιείται σε 1, που είναι η τιμή του πρώτου από τους ακεραίους των οποίων τα τετράγωνα θέλουμε να εμφανίσουμε. Εν συνεχεία, ελέγχεται αν το i είναι εντός των επιθυμητών ορίων,
δηλαδή αν είναι μικρότερο ή ίσο του 100 και εμφανίζεται μέσω της κλίσης της συνάρτησης printf το κατάλληλο μήνυμα με την τιμή του i και του τετραγώνου του. Μετά την εμφάνιση του μηνύματος αυξάνεται η τιμή του μετρητή κατά 1 μέσω της εντολής i συν και ελέγχεται εκ νέου η συνθήκη i μικρότερο ή ίσο του 100. Η διαδικασία επαναλαμβάνεται 100 φορές με αποτέλεσμα να εμφανίζεται κάθε φορά στην οθόνη το μήνυμα «Το τετράγωνο του τάδε αριθμού είναι τόσο», όπου ο τάδε αριθμός παίρνει διαδοχικά τις τιμές 1, 2, 3 έως 100 και το τόσο είναι κάθε φορά το τετράγωνο του αριθμού, δηλαδή i επί i. Η εντολή while ανήκει στην κατηγορία των υποσυνθήκη εντολών επανάληψης. Χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να εκτελέσουμε μία εντολή επαναληπτικά με βάση κάποια συνθήκη. Η εντολή που εκτελείται κατ' επανάληψη λέγεται βρόχος. Η εκτέλεση του βρόχου εξαρτάται από την τιμή μιας λογικής έκφρασης που υπολογίζεται πριν από την εκτέλεση του βρόχου. Συνήθως η while χρησιμοποιείται όταν δεν γνωρίζουμε εξ αρχής τον αριθμό των επαναλήψεων. Η εντολή while έχει τη σύνταξη while συνθήκη εντολή. Η συνθήκη πρέπει υποχρεωτικά να είναι μέσα σε παρενθέσεις και είναι συνήθως μια λογική έκφραση. Η συνθήκη αυτή εξετάζεται και αν ισχύει, δηλαδή έχει τιμή μη μηδενική, εκτελείται η εντολή που ακολουθεί. Το ίδιο επαναλαμβάνεται έως ότου η λογική έκφραση δώσει ψευδή τιμή, οπότε ο έλεγχος μεταφέρεται στην εντολή που ακολουθεί το βρόχο. Αν αντί μιας εντολής στο βρόχο θέλουμε να επαναλαμβάνονται περισσότερες, τότε τις τοποθετούμε σε άγκιστρα. Συνοπτικά, η περιγραφή της λειτουργίας της εντολής while είναι η εξής. Συνέχισε να εκτελείς τις εντολές του βρόχου επανάληψης όσο η έκφραση είναι αληθής. Το πρόγραμμα που παρουσιάζεται στη διαφάνεια διαβάζει και προσθέτει ακέραιους αριθμούς μέχρι το άθροισμά τους να ξεπεράσει το 100. Η μεταβλητή number χρησιμοποιείται για την αποθήκευση των τιμών που εισάγονται, ενώ η μεταβλητή sum χρησιμοποιείται για την άθρηση αυτών των τιμών. Προσέξτε ότι η μεταβλητή sum κατά τη δήλωσή της αρχικοποιείται σε 0. Η αρχικοποίηση είναι απαραίτητη όταν κάποια μεταβλητή ενημερώνεται βάσει της προηγούμενης τιμής της. Κάθε επανάληψη ξεκινά με τον έλεγχο του αθροίσματος sum. Αν αυτό είναι μικρότερο ή ίσο του 100, τότε εκτελείται ο βρόχος που περιλαμβάνει δύο εντολές, την ανάγνωση μιας νέας τιμής που αποθηκεύεται στη μεταβλητή number και την πρόσθεση αυτής της τιμής στο άθροισμα sum. Σημειώστε ότι οι δύο εντολές πρέπει να είναι μέσα σε άγκιστρα για να εκτελούνται και οι δύο σε κάθε επανάληψη. Όπως μπορείτε να αντιληφθείτε, το πλήθος των επαναλήψεων δεν είναι γνωστό, εξαρτάται από τις τιμές που θα δίνει ο χρήστης του προγράμματος. Μετά το τέλος της επανάληψης εμφανίζεται στην οθόνη το άθροισμα που ασφαλώς θα είναι μεγαλύτερο του 100. Η εντολή do while είναι παρόμοια με την εντολή while και χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να εκτελέσουμε μία εντολή επαναληπτικά με βάση κάποια συνθήκη. Ο έλεγχος της συνθήκης στην do while γίνεται μετά το βρόχο σε αντίθεση με τη while στην οποία ο έλεγχος γίνεται πριν το βρόχο. Έτσι, στην do while ο βρόχος θα εκτελεστεί τουλάχιστον μία φορά, ενώ στη while υπάρχει περίπτωση ο βρόχος να μην εκτελεστεί καμία φορά, κάτι που γίνεται όταν η συνθήκη είναι εξ αρχής ψευδής. Η εντολή do while έχει την παρακάτω σύνταξη. Do εντολή while συνθήκη. Η συνθήκη πρέπει υποχρεωτικά να είναι μέσα σε παρενθέσεις και είναι συνήθως μια λογική έκφραση. Αν αντί μιας εντολής στο βρόχο θέλουμε να επαναλαμβάνονται περισσότερες, τότε τις τοποθετούμε σε άγκιστρα. Συνοπτικά, η περιγραφή της λειτουργίας της εντολής do while είναι η εξής. Συνέχισε να εκτελείς το βρόχο επανάληψης μέχρι η συνθήκη να μην είναι αληθής. Το πρόγραμμα που παρουσιάζεται στη διαφάνεια είναι μια περίπτωση εφαρμογής αμυντικού προγραμματισμού. Αμυντικός προγραμματισμός είναι η τεχνική ελέγχου των εισαγόμενων δεδομένων ώστε αυτά να πληρούν ορισμένα κριτήρια. Στο παράδειγμά μας, ζητάμε από τον χρήστη να εισάγει μια θετική τιμή και μέσω επανάληψης με την εντολή do while δεν επιτρέπουμε τη συνέχιση του προγράμματος αν δεν δοθεί τέτοια τιμή. Αρχικά εισάγεται η τιμή με τη συνοδεία κατάλληλου μηνύματος και στη συνέχεια ελέγχεται. Αν είναι μικρότερη ή ίση του 0, τότε επαναλαμβάνεται η εισαγωγή μιας νέας τιμής. Αυτό συνεχίζεται μέχρι να εισαχθεί θετική τιμή, οπότε δεν ισχύει η συνθήκη και η επανάληψη τερματίζεται. Στο τέλος εμφανίζεται η τετραγωνική ρίζα της θετικής τιμής του αριθμού num. Προσέξτε ότι στην αρχή του προγράμματος έχουμε την εντολή του προεπεξεργαστή include math.h προκειμένου να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη συνάρτηση βιβλιοθήκης SQRT που επιστρέφει την τετραγωνική ρίζα της παραμέτρου.